Ελπίζω να είστε καλά. Βεβαίως. Χαίρομαι. Λοιπόν, είναι ένα γήπεδο το οποίο έχει μια ιστορία. Είχαμε και μια ομάδα, αν θυμάμαι καλά, του κάτω χωριού εκεί, με σημαντικούς παίχτες που άφησαν και το στίγμα τους, τέλος πάντων, στην ιστορία του ποδοσφαίρου εδώ της Ιεράπετρας. Να λοιπόν που αναβαθμίζεται εκεί ο χώρος, το γήπεδο του κατοχωρίου, και θα γίνει προπονητικό κέντρο πιανού τώρα των ακαδημιών, της ομάδας. Για πάμε να μας δώσετε έτσι το στίγμα και πότε ξεκινούν οι εργασίες και τι θα έχουμε και τι θα γίνει. Πάμε να τα πούμε όλα. Βέβαια, ναι. Τι θα γίνει, κυρία Τσαγκαράκη, και αυτή η ιστορία ξεκίνησε πριν περίπου 2 χρόνια, που μέσα στην πολύ καλή και θετική πορεία του Όφη είχαμε κατακτήσει και το κύπελλο Ελλάδος. Πρωτοφανές γεγονός και στην ιστορία του Όφη και για μια μικρή ομάδα όπως ήταν ο Όφη. Θέλω να πω ότι είχα κάνει μια παρέμβαση τότε στον Περιφερειάρχη, στον κύριο Αρναουτάκη, ο οποίος μου υποσχέθηκε, του ζήτησα σαν προπονητικό κέντρο της ομάδος, μου υποσχέθηκε να κινητοποιηθώ άμεσα για να προχωρήσει αυτή τη διαδικασία, διότι δεν είναι και απλά πράγματα όλα αυτά. Πράγματι, με την βοήθεια και του Δημάρχου ξεκίνησα αυτή την ιστορία και καταφέραμε στο τέλος να εξασφαλίσουμε ένα κονδύλι από την περιφέρεια, τον κύριο Αρναουτάκη, τον οποίο τον ευχαριστώ πολύ και αυτόν και τους επιτελείς του, και όπως ευχαριστώ και τον κύριο Δήμαρχο για το πολύ μεγάλο ενδιαφέρον που έδειξε στην προκειμένη περίπτωση. Εξασφαλίσαμε να το ξεκινήσουμε. Καταφέραμε, ο κύριος Περιφερειάρχης έβγαλε ένα ποσό γύρω στα περίπου χοντρικά γύρω στους 500.000-470.000 κάπου εκεί, ώστε αυτό να γίνει ένα προπονητικό κέντρο της ομάδας του Όφη, και βέβαια εκεί πέρα θα πηγαίνουν και οι ακαδημίες να κάνουν προπονήσεις, και θεωρώ ότι εκτός από το θετικό όφελος που θα έχει Όφη, γιατί οι μεγάλες ομάδες, να ξέρετε, παγκοσμίως και όχι μόνο πανελλαδικός, έχουν και προπονητικό κέντρο, διαθέτουν και προπονητικό κέντρο. Από εκεί και έπειτα θεωρώ ότι είναι πολύ καλό και για την περιοχή εκεί πέρα, θα ζωντανέψει, θα βοηθηθεί και η περιοχή ποδοσφαιρικά επίσης, και όχι μόνο. Και νομίζω ότι από ό,τι βλέπω, διότι κατοχυρώθηκε σε κάποια τεχνική εταιρεία, στην οποία προέσταται, την οποία εκπροσωπεί, είναι δική του ο κύριος Μαλιωτάκης, εκτιμώ ότι μέσα στο τελευταίο τρίμηνο του έτους θα είναι, πρώτο ο Θεός, θα είναι έτοιμο. Μάλιστα. Τόσο γρήγορα. Μάλιστα. Ναι, διότι κατοχυρώθηκε και από την ώρα που θα μπει μέσα ο πρώτος εργαζόμενος εκεί πέρα, μέσα σε 3 μήνες θα μας παραδοθεί. Ο εργολάβος, θέλω να πείτε. Μάλιστα, ναι. Ωραία. Οπότε τώρα εκεί τι θα γίνει, έτσι, αν μπορούμε να έχουμε μια εικόνα. Μάλιστα. Και εκεί θα κάνει τις προπονήσεις του Όφη, και οι ακαδημίες και η δεύτερη ομάδα του Όφη, και ενδεχομένως να γίνονται και διάφορα φιλικά παιχνίδια. Θα πάρει μια ζωντάνια τόπος, και αυτό είναι πολύ καλό για την ομάδα του Όφη, η οποία αυτή τη στιγμή εκπροσωπεί την Ιεράπετρα. Αυτή τη στιγμή. Αυτό θα... Άρα θα έχουμε, δηλαδή, κύριε Χινόπουλε, και σωστές κερκίδες και αποδυτήρια όπως πρέπει. Όλα αυτά, τέλος πάντων, που προβλέπονται. Βέβαια, μην φανταστείτε πολλές κερκίδες, έτσι. Είναι από ποντικό κέντρο, δεν είναι. Θα υπάρχουν κάποιες κερκίδες για να μπορούν κάποιοι, ένας μικρός αριθμός ατόμων να κάθεται, να βλέπει, να παρακολουθεί. Θα βοηθηθεί πολύ το ποδόσφαιρο της Ιεράπετρας με αυτό το ποντικό κέντρο. Και ειδικά η ομάδα του Όφη, που σας λέω, δεν μπορεί να προχωρήσει μια ομάδα αν δεν έχει προπονητικό κέντρο. Να.
Σωστά. Και επειδή πολλές φορές, χωρίς να έχω διάθεση σοβινιστική, αλλά λένε ας πούμε ότι μια ομάδα, ρε παιδί μου, Όφη, πρέπει να έχει και παίκτες ντόπιους. Δηλαδή από το δικό του φυτώριο, το έχουμε ξανασυζητήσει και μαζί, οπότε μέσα από αυτό και μέσα από τις ακαδημίες μπορείτε να δείτε τα ταλέντα. Σαφώς θα υπάρχουν και να τα χρησιμοποιήσετε σε εισαγωγικά είτε στην μεγάλη ομάδα του Όφη, έτσι δεν είναι, πρόεδρε? Δηλαδή αν θα μπούμε λίγο στους στόχους, ενδεχομένως και να είναι και ένας από αυτούς, έτσι. Έτσι όπως το λέτε, είναι όλα αυτά βοηθάνε. Mm-hmm. Και μάλιστα και χθες είχα σε ένα τοπικό σταθμό μια συνέντευξη και mm-hmm. είχα πει ότι θέλουμε να έχουμε παιδιά του Λασιθίου μέσα στον Όφη, αλλά επειδή η κατηγορία στην οποία παίζουμε mm-hmm. είναι μεγάλη, είναι υψηλή, δεν έχουμε του επίπεδου, υψηλού επίπεδου ποδοσφαιριστές. Mm-hmm. Άρα μέσα από αυτό ανεβαίνει και το επίπεδο, έτσι, και να είναι, δηλαδή να μην χρειάζονται και όλες αυτές, δεν τα κατέβουν και καλά οι μεταγραφές και τα μεγάλα ποσά που ενδεχομένως να χαλάει ο Όφη, έτσι, στα ενοίκια, στα όλα αυτά που πρέπει να φροντίσει τους παίχτες, έτσι, να έχει ενδεχομένως και χαμηλότερο κόστος όλη αυτή η εξέλιξη. Ωραιότατα. Οπότε θα παίζουν και άλλες ομάδες, ας πούμε, γιατί ξέρω, και έχει αναγέννηση. Δεν ξέρω, ρωτάω. Κατάλαβα το ερώτημα. Είναι προπονητικό κέντρο του Όφη. Τώρα από εκεί και έπειτα ο Όφη το διαχειρίζεται και θα πρέπει να καλύψει τις ανάγκες του Όφη. Εκεί τώρα σε συνεννόηση με το κάτω χωριό που θέλουμε να βοηθήσουμε και εκεί την την περιοχή και την ομάδα και να τη βοηθήσουμε και σαν ομάδα και, γιατί συνεργαζόμαστε με όλα τα ποδοσφαιρικά σωματεία. Μην ξεχνάτε, έχω και την ιδιότητα εκτός από πρόεδρος του ΟΦΗ να είμαι και πρόεδρος της Ένωσης Ποδοσφαιρικού Σωματείου Λασιθίου, της ΕΠΣ Λασιθίου. Και το μέλημά μου δεν είναι μόνο ΟΦΗ, είναι να βοηθάω, είναι να είμαι πάνω από όλες τις ομάδες, να δω τι μπορώ να κάνω. Τώρα αυτές τις μέρες θα ασχοληθώ με όλες τις ομάδες, γιατί βλέπετε και το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο έχει σταματήσει. Αν δεν θα αντιληφθεί λόγω πανδημίας, μόνο η γάμα εθνική παίζει. Αλλά είναι ένα θέμα που θέλουμε να δούμε και για τις άλλες ομάδες, τι μπορούμε να κάνουμε, πώς μπορούμε να βοηθήσουμε. Πάντως είναι κάτι καλό για την Ιεράπετρα, για τον νομό μας, γενικότερα είναι καλό το προβλητικό κέντρο. Ακούγεται πολύ θετικά. Μάλιστα. Ωραία. Οπότε ενδεχομένως το προγραμματίσετε και θα δείτε πώς μπορεί να υπάρξει κάποια συνεργασία και με άλλες ομάδες της Ιεράπετρας ή του Λασιθίου ακόμα, ας πούμε, για κάποια φιλικά ή δεν ξέρω τι μπορεί να διατεθεί το γήπεδο, το οποίο θα έχει και χόρτο. Χόρτο, μάλιστα. Χόρτο. Με χόρτο θα είναι αυτό. Σαν το Βουζουνεράκιο, δηλαδή, νούμερο 2, ας πούμε. Δεν τα κατέω αυτά, είπαμε, κύριε Πρόεδρε. Τα κατέστηκε πολύ καλά. Λοιπόν, δεν το λέω για να πάρω κοπλιμέντα. Λοιπόν, οπότε, συνοψίζοντας, είπαμε ότι με το που μπει ο εργολάβος έχει πολύ λίγο χρόνο, άρα ενδεχομένως... Όχι χρόνο, όχι το κανονικό. Απλά ο άνθρωπος μας είπε ότι από την ώρα που ξεκινάω, σε 3 μήνες θα είναι έτοιμο και θα σας το παραδώσω. Ενδεχομένως, δηλαδή, στη νέα ποδοσφαιρική περίοδο, νομίζω κάπου Σεπτέμβριο-Οκτώβριο, δεν ξέρω πότε, κάπου εκεί ξεκινάει. Ενδεχομένως λοιπόν να είναι έτοιμο αυτό για να μπορεί να χρησιμοποιηθεί για τις ανάγκες του Όφη, είτε της μεγάλης ομάδας να προπονείται και είναι στο χόρτο, να το έχει σαν δεύτερο, ας πούμε, σαν το σπίτι της, τέλος πάντων. Έτσι, και είτε το φυτώριο που μέσα από αυτό ενδεχομένως να έχουμε και κάποια φιντανάκια για τη μεγάλη ομάδα να αναπτυχθούν και τέτοια. Έτσι. Ωραία, δεν ξέρω αν θέλετε κάτι άλλο να προσθέσετε όσον αφορά την πορεία. Όχι, έχει πάρει μια θετική εξέλιξη σε αυτό το θέμα. Όχι. Ναι, ωραία. Δεν ξέρω, λέω για την πορεία του Όφη φέτος. Για την πορεία του Όφη, ακούστε να δείτε. Η πορεία του Όφη, ο Όφη είναι στα χέρια μου 4 χρόνια. Είχαμε επί 3 χρόνια τουλάχιστον είχαμε πολύ καλή πορεία, όχι καλή, πολύ καλή, πρωτάκουστη. Το 4ο χρόνο δεν πήγαμε καλά, για διαφόρους λόγους δεν πήγαμε καλά. Ήταν μια καινούργια κατηγορία, υψηλή κατηγορία,
δεν γνωρίσαμε κάποια πράγματα, δεν προλάβαμε να αντιμετωπίσουμε κάποια ανορθόδοξα πράγματα για το ποδόσφαιρο. Όπως. Εκεί, τέλος πάντων, είχαμε... Δεν θέλετε να μου τα πείτε. Ξέρετε, καμιά φορά που λέγοντας κάποια πράγματα μπορεί να κληθώ να τα αποδείξω και όλα αυτά στο δίκαιο. Όχι, δεν θα σας το ζητήσω, να είστε σίγουροι. Εμπιστεύομαι την... Άλλοι, γιατί μπορεί... Κανονικά έπρεπε να παρέμβει εισαγγελέα για κάποια πράγματα. Λοιπόν, άλλοι μπορεί να ζητήσουν, αλλά θέλω να σας πω πολύ κακές διαιτησίες, κλαμπ ομάδων που χτύπαγε άλλες ομάδες. Είναι γνωστά αυτά σε αυτούς που ασχολούνται ιδιαίτερα με το ποδόσφαιρο. Εμπάσχε τόσο δεν πήγαμε καλά, αλλά αυτά. Δημοσιογραφικά. Κύριε Χινόπ, κάτι πήρε και το δικό μου το αυτή, λέω, παρακολουθώ, δεν τα παρακολουθώ. Ναι, ότι για τις διαιτησίες εκεί τώρα δεν υπάρχουν, συγγνώμη που ρωτώ έτσι κιόλας, δεν υπάρχουν κάποιες ρήτρες, κάποια ποινή, κάποια τιμωρία για αυτούς τους ανθρώπους, τους διαιτητές που, δεν ξέρω, μιζώνονται, επειδή είναι και της μόδας η μίζα τελευταίως, και όχι μόνο, τα τελευταία πολλά χρόνια, τέλος πάντων, ειδικά στο ποδόσφαιρο. Δεν το, αλλά το ακούω πολύ συχνά αυτό, και μάλιστα αν δεν με απατάει η μνήμη μου, κάτι υπόθηκε ότι και για ένα αγώνα, αν δεν κάνω λάθος, που χάσατε επί τούτου, δεν θυμάμαι και ακριβώς λεπτομέρειες. Εκείνο το οποίο θα πω, γιατί δεν μπορώ να πω τίποτε παραπάνω, θα πω ότι ο Όφη είχε εφέτος πολλές, καθένας σας δώσει την ερμηνεία του, αρχής εντός εισαγωγικών διαιτησίες. Και ο καθένας σας δώσει την ερμηνεία του. Γιατί και ο διαιτητής ο οποίος διαιτεύει σφυρίζει αυτό που βλέπει. Τώρα είναι διαιτητές που βλέπουν καλά, είναι διαιτητές που δεν βλέπουν ή κάνουν ότι δεν βλέπουν. Δεν ξέρω. Δεν υπάρχουν δικαστήρια εκεί για να διεκδικήσετε κάτι. Δηλαδή πώς μπορεί να διεκδικήσει το δίκιο σου όταν εξαρτάσει από έναν άνθρωπο και ας πούμε το διαιτητή, πώς το λένε. Δεν υπάρχει τίποτα. Διαιτήτως αυτό το αποτέλεσμα που έβγαλε τελείως. Το θέμα είναι ότι είμαστε τυχεροί, διότι θα γίνει αναδιάρθρωση, παύλα συγχώνευση των δύο κατηγοριών, τη Football League με τη Super League 2. Και με αυτή την έννοια ο Όφη δεν θα υποβαστεί, αλλά θα παραμείνει στην κατηγορία που είναι. Ωραία. Αυτό σας το λέω κατά 99%. Μάλιστα. Οικονομικά τώρα πώς, γιατί και πρέπει να ήταν για όλους δύσκολη χρονιά, δεν το συζητώ, έτσι. Πόσο μάλλον για την ομάδα. Εδώ πώς θα τα βγάλετε πέρα τώρα αυτά όλα. Και φέτος ήταν μια πάρα πολύ δύσκολη χρονιά. Κλειστά λόγω τα γήπεδα, δεν έμπαινε κόσμος, λόγω πανδημίας. Και λόγω της πανδημίας δεν έμπαινε κόσμο. Πολύ μέσα σε, φανταστείτε ότι αντί να παίζουμε κάθε ομάδα, παίζαμε Κυριακή, Τετάρτη, Κυριακή, Τετάρτη, Κυριακή, Τετάρτη. Εξουθενώθηκαν οι ποδοσφαιριστές και γενικά πέσαμε όλα μας σε μένα. Αλλά φέτος μας βοήθησε, γιατί υπάρχει κάποιο από την τηλεόραση που μεταδίδει τα μάτς της κατηγορίας. Υπήρχε ένα σοβαρό ποσό το οποίο ήταν τηλεοπτικό επίδομα. Αλλά εκτός αυτού φέτος προσθέθηκε και ένα καλό ποσό που βοήθησε την κατάσταση, που τα έδινε, το ποσό αυτό το έδινε το στοίχημα. Οπότε σε μεγάλο βαθμό βοηθηθήκαμε φέτος. Έχει καλυφθεί ας πούμε ένα μεγάλο μέρος των εξόδων, καταλαβαίνω, με αυτά. Χάσαμε βέβαια τις εισπράξεις που έχει η ομάδα από τους θεατές. Αλλά ελπίζω ότι πρώτα Θεός από Σεπτέμβριο, που θέλω να πιστεύω ότι λόγω των εμβολίων και των μέτρων που λαμβάνονται θα πάμε στην κανονικότητα, πιστεύω ότι θα επανέλθουν οι φιλαθλοί μας στο γήπεδο, διότι η μεγαλύτερη ζημιά δεν ήταν η οικονομική που δεν είχαμε τους φιλάθλους, οι φιλαθλοί είναι η ψυχή της ομάδος, διότι το γήπεδο τα παίζει Όφη, έχει 1500 άτομα. Είναι οι άνθρωποι που βοηθάνε τον Όφη να κερδίσει, είναι οι άνθρωποι που εμψυχώνουν τον Όφη.
Σωστά. Είναι αυτό που λέτε πολλές φορές ο δέκατος παίχτης. Ναι, ήμουνα στη φάση να μην θυμάμαι πόσους παίχτες έχει η ομάδα όταν παίζει γι' αυτό. Άρα λοιπόν ο 12ος παίχτης είναι, ψυχώνει την ομάδα, πέρα από το οικονομικό και τα εισιτήρια που και εκεί να βοηθούν, ας πούμε, έτσι. Είναι βασικά το ψυχολογικό κομμάτι, θέλετε να πείτε. Βεβαίως. Ωραία, οπότε τραβάτε μπροστά, ναι, παρόλα, δηλαδή, τα καταφέρνετε, τα καταφέρατε. Παρόλες όλες, μετά από όλες αυτές τις δυσκολίες που περιγράψαμε, να, και στην κατηγορία αυτή να παραμείνετε, κατά 99% λέτε, αλλά και το οικονομικό, το πολύ μεγάλο αυτό και σοβαρό για να συνεχίσει η ομάδα Κυριακινόπουλε, να βρείτε, ας πούμε, πόρους για να παραμείνει. Τώρα, όσον αφορά τους επενδυτές, κάποιος θα αγόραζε εκεί, αν θυμάμαι καλά, τα είχαμε ξαναπεί και τότε, υπάρχει κάποιος ο οποίος ενδιαφέρεται ακόμη. Οι διαπραγματεύσεις σταμάτησαν λόγω της κακής πορείας του Όφη, γιατί φοβήθηκαν ότι ο Όφη θα πέσει κατηγορία. Και εκτίμησε μου είναι ότι μόλις ανακοινωθεί από το Υπουργείο Αθλητισμού η αναδιάρθρωση ή συγχώνευση, όπως λέγεται, θεωρώ ότι θα επανέλθουν. Τουλάχιστον έτσι μας είναι. Μάλιστα. Ωραία. Δεν ξέρω αν θέλετε κάτι άλλο να προσθέσετε για το προπονητικό κέντρο. Ξεκινήσαμε. Ήταν μια ενημέρωση ακριβώς αυτά που έπρεπε. Ωραία. Εντάξει, ευχαριστούμε πολύ πολύ για την ανταπόκριση κάθε φορά, και Κυριακινόπουλε. Καλημέρα να έχετε. Να είστε καλά, γεια σας. Γεια σας. Αυτά, ξεκινήσαμε από το προπονητικό κέντρο, φίλες και φίλοι, εκεί στο κάτω χωριό, που θα διατεθούν χρήματα προκειμένου να φτιαχτεί του Όφη το προπονητικό κέντρο.